Λοιπόν, φτάσαμε με ένα επεισόδιο, παιδιά. Κάποιος έχει πάρει τη βαλίτσα μου. Ξέχασαν τη δική τους βαλίτσα στο αεροπλάνο. Μοιάζει με τη δικιά μου. Την πήραν και φύγανε. Εμείς βγαίνουμε τελευταίοι, χαλαροί, κύριοι, και βλέπουμε ότι η βαλίτσα μου δεν είναι πουθενά. Έχει φύγει ο άνθρωπος με τη βαλίτσα μου, έχει αφήσει πίσω τη δική του. Που έμοιαζε, να το πούμε και αυτό. Ναι, αλλά είναι πιο μικρή τέλος πάντων η δική του, δεν είναι ακριβώς η ίδια μάρκα κλπ. Όπως και να έχει, τώρα θα προχωρήσουμε ελπίζοντας ότι θα λυθεί το πρόβλημα λίγο παρακάτω. Μιλήσαμε εδώ με τις αεροσυνοδούς. Κρατήσανε τη βαλίτσα του ανθρώπου που την ξέχασε εδώ και θα ενημερώσουν ότι έχει μείνει μια βαλίτσα πίσω. Θα ενημερώσουν ότι υπάρχει πρόβλημα. Εμείς πρέπει να τους ενημερώσουμε σχετικά με τη βαλίτσα μου, τι μάρκα είναι, τι σχήμα έχει κλπ. Για να δούμε αν ενδεχομένως ο άνθρωπος να έχει ήδη καταλάβει το λάθος και να έχει πάει στον γκισέ της εταιρείας να ενημερώσει ότι υπάρχει πρόβλημα. Εκτός αν δεν το κατάλαβε και έχει φύγει. Αυτό δεν είναι το χειρότερο. Καθοδόν για το σπίτι του. Δεν πειράζει, μωρέ, περιπέτεια. Φτάσαμε Λάρνακα. Ξεχάσαμε να το πούμε. Είμαστε Κύπρο. Είμαστε πολύ ενθουσιασμένοι και αυτή τη στιγμή εγώ είμαι και πολύ. Λιτός. Είσαι λιτός. Μια ζαντούλα απλά της κύριος. Σούπερ. Εδώ ήρθαμε να ρωτήσουμε για τη βαλίτσα μας, τις αποσκευές, τις πληροφορίες κτλ. Και μας ενημέρωσαν ότι δεν γίνεται να επικοινωνήσουμε με τον άνθρωπο που ξέχασε τη δική του βαλίτσα. Έτσι, ο Κωνσταντίνος αφήνει ένα τηλέφωνο επικοινωνίας. Αφήνουμε τα στοιχεία μας σε περίπτωση που, παιδιά, εδώ δεν υπάρχει κάποια κάλυψη γιατί είναι δική μας ευθύνη η βαλίτσα. Έτσι, να έχετε το νου σας πάντα. Αν κάποιος πάρει την βαλίτσα σας από το αεροπλάνο, δεν θα σας καλύψει η αεροπορική εταιρεία, μας ενημέρωσαν εδώ. Θα αφήσουμε απλώς τα στοιχεία μας και ελπίζουμε ο άνθρωπος να φέρει την βαλίτσα πίσω κάποια στιγμή και να μας πάρουν τηλέφωνο να μας ενημερώσουν. Αλλά προς το παρόν θα είμαι χωρίς πράγματα εδώ όσο βρισκόμαστε στην Κύπρο. Αρχίσαμε πολύ ωραία. Θα είναι μια επεισοδιακή, ας πούμε, επίσκεψη. Όπως και να έχει, ελπίζουμε να καταφέρουμε κάτι. Εδώ η βαλίτσα του ανθρώπου ήρθε, δηλαδή αυτή που εντοπίσαμε στο αεροπλάνο. Ο άνθρωπος ξέρασε τη δική του και πήρε τη δική μου προφανώς. Η δική του είναι εδώ, απλώς αυτός έχει τη δική μου και είναι κάπου. Το καταλάβει, πιστεύω. Κάποια στιγμή είναι. Τελικά, μια υπάλληλος μας βοήθησε μέσω του ονόματος του ανθρώπου που ήταν πάνω στη βαλίτσα σε μια ετικέτα. Από προηγούμενη πτήση κιόλας. Βρήκαμε το όνομα. Είναι ένας άνθρωπος, από ό,τι φαίνεται, από το Ισραήλ. Τουλάχιστον ο τηλεφωνικός αριθμός που μας έδωσε η κυρία μέσω της εταιρείας που τον βρήκε, μέσω της Aegean, την ενημέρωσαν ότι αυτός είναι ο αριθμός. Παίρνουμε τηλέφωνο, χτυπάει, αλλά δεν απαντάει δυστυχώς. Θα συνεχίσουμε, θα επιμείνουμε. Ουσιαστικά έχουμε τη βαλίτσα του ανθρώπου. Τώρα δεν ξέρουμε αν αυτά τα στοιχεία είναι όντως του ίδιου ή αν είναι κάποιο συγγενή. Ας πούμε, αν αυτό το όνομα που υπήρχε στην ετικέτα που είχαν κολλήσει πάνω στην βαλίτσα από προηγούμενη πτήση, αν είναι ο ίδιος, αν είναι κάποιος άλλος. Γιατί μπορεί προφανώς να είναι κάποιο οικογενειακό μέλος, δεν ξέρω. Αλλά φαντάζομαι ότι το τηλέφωνο επικοινωνίας, ελπίζω δηλαδή, ότι θα αντιστοιχίσει κάποιον που θα μπορέσει να μας βοηθήσει. Για να δούμε. Εν τω μεταξύ ήταν ένας άλλος κύριος, ο οποίος παραπονιόταν ότι η Aegean δεν του έδωσε το καρότσι το οποίο είχε κάνει check-in κάτω στις αποσκευές και παραπονιόταν ότι δεν έχει φτάσει στο καρότσι του, τι θα κάνει, πώς θα φύγει από το αεροδρόμιο χωρίς το καρότσι του μωρού. Και οι άνθρωποι λένε ότι οι υπάλληλοι κάνουν απεργία. Απεργία, ναι. Οι άνθρωποι οι οποίοι φέρνουν τις βαλίτσες, τις αποσκευές, κάνουν απεργία. Γίνεται ένας πανικός, παιδιά. Έχουν έρθει όλοι εδώ στους γκισέδες και παραπονιούνται γιατί προφανώς δεν έχουν πάρει τις βαλίτσες τους. Και γίνεται ένας χαμός εδώ στο αεροδρόμιο, παιδιά. Πραγματικά φτάσαμε και είναι μια επεισοδιακή μέρα, ιδίως για μας, αλλά και για πολλούς άλλους ανθρώπους οι οποίοι είναι κολλημένοι εδώ και περιμένουν τις βαλίτσες τους. Λοιπόν, παιδιά, εδώ έχουν αρχίσει να ανάβουν τα αίματα. Οι άνθρωποι θύμωσαν πολύ πίσω μας που ζητάνε τις βαλίτσες τους και δεν τους τις επιστρέφουν. Και λένε αν είναι δυνατόν να γίνεται απεργία, high season. Δεν μας ενημέρωσε κανείς, δεν ξέρουμε εδώ τι συμβαίνει. Και γίνεται φασαρία πραγματικά. Εννοείται οι άνθρωποι έχουν και το δίκιο τους βέβαια γιατί ήρθαν στις διακοπές, έχουν το καροτσάκι του μωρού, τις βαλίτσες τους κάτω και περιμένουν να τις πάρουν. Δεν ξέρω τώρα πώς λήφθηκε αυτή η απόφαση και γιατί να γίνει αυτή η απεργία, αλλά πραγματικά φαίνεται ότι είναι μια τεράστια δολοπορία για πάρα πολλούς ανθρώπους και ελπίζουμε να λυθεί γρήγορα. Δεν ξέρω, εδώ οι άνθρωποι φυσικά δεν φταίνε στις πληροφορίες για τις βαλίτσες των αποσκευών. Τι δικαιοδοσία έχουν αυτοί να κάνουν κάτι για την απεργία. Οπότε καταλαβαίνετε ότι είναι μια πολύπλοκη κατάσταση. Η Aegean δεν έχει γκισέ εδώ για να πάμε να μιλήσουμε με τους ανθρώπους αυτοπροσώπως. Υπάρχει μόνο ένα τηλέφωνο επικοινωνίας, στο οποίο μπορούμε να πάρουμε τηλέφωνο. Οπότε είμαστε εδώ στην αναμονή, εμείς με το πρόβλημά μας και δεκάδες άνθρωποι πίσω μας με το δικό τους. Έχουμε και χοντρό πρόβλημα, μόλις το αντιληφθήκαμε. Δεν μπορούμε να φύγουμε από αυτό το χώρο και το ίδιο ισχύει και για όλους αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι θέλουν τις βαλίτσες τους. Γιατί από τη στιγμή που θα βγούμε από αυτό το χώρο, δεν δικαιούμαστε να ξαναμπούμε. Τελείωσε. Δηλαδή, πραγματικά όλοι αυτοί οι άνθρωποι που περιμένουν για τις βαλίτσες τους θα πρέπει να μείνουν εδώ, θα πρέπει να περιμένουν χωρίς καμία ενημέρωση σχετικά με το πότε θα λυθεί το πρόβλημα και απλώς είμαστε εδώ κολλημένοι
χωρίς βαλίτσες, μπαίνουμε και εμείς μέσα στο παιχνίδι. Τώρα, γιατί αν φύγουμε από εδώ, μετά δεν ξέρουμε πώς θα πάρουμε πίσω την βαλίτσα. Τελείωσε η βαλίτσα μετά, γιατί είπαν ότι δεν έχουν καμία ευθύνη για αυτή τη βαλίτσα, γιατί είναι προσωπικό αντικείμενο. Ναι, έπρεπε να προσέχουμε δηλαδή, παρόλο που πρέπει να παραμείνουμε καθιστοί εμείς κατά τη διάρκεια του ταξιδιού και στο τέλος πρέπει να προσέχουμε και να κοιτάμε να δούμε μήπως κάποιος κατά λάθος πάρει τη βαλίτσα μας. Και εμείς δεν είχαμε το νου μας, μιλούσαμε μεταξύ μας στο κάθισμα, θεωρώντας ότι θα πάρει ο καθένας την βαλίτσα του και θα φύγει. Όμως κάποιος πήρε τη δική μας, έφυγε. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι πίσω μας φυσικά δεν έχουν αυτό το πρόβλημα. Έχουν το πρόβλημα ότι οι βαλίτσες τους ήταν κάτω στο αεροπλάνο και απλώς περιμένουν να τις παραδώσει κάποιος, ο οποίος από ό,τι φαίνεται δεν υπάρχει γιατί κάνουν απεργία. Δεν τους είπανε πότε θα μπορέσουν οι άνθρωποι να παραλάβουν τις βαλίτσες. Αν βγουν από αυτό το χώρο και πάνε στο ξενοδοχείο τους να χαλαρώσουν λίγο και να έρθουν αργότερα, δεν γίνεται να ξαναμπούν σε αυτό το χώρο. Άρα καταλαβαίνετε την ανησυχία. Δηλαδή, αν αυτές οι βαλίτσες τελικά παραδοθούν με καθυστέρηση στους ημάντες, μπορεί να είναι μόνες τους στους ημάντες οι βαλίτσες και οι άνθρωποι να είναι στο ξενοδοχείο τους και να μην μπορούν να ξαναμπούν εδώ. Δεν τους ενημερώνουν πώς θα μπορέσουν να ξαναμπούν, άρα καταλαβαίνετε ότι την πατήσαμε. Οι άνθρωποι έχουν αρχίσει να φωνάζουν πίσω γιατί θέλουν το όνομα ενός υπευθύνου, ζητάνε από τους ανθρώπους να τους δώσουν κάποια στοιχεία και πραγματικά θέλουν να βρουν έναν τρόπο επικοινωνίας. Χρησιμοποιούν έντονους χαρακτηρισμούς αυτή τη στιγμή. Οι άνθρωποι πραγματικά εδώ τα αίματα έχουν ξεφύγει, δεν ξέρω τι θα αντικρίσουμε σε λίγο, αλλά τα αίματα έχουν ανάψει σίγουρα. Λοιπόν, παιδιά, είχαμε πάρα πολύ καλά νέα. Έκανα αναζήτηση στο ίντερνετ τον αριθμό του ανθρώπου που μας δώσανε εδώ και έπαιρνα τηλέφωνο προηγουμένως και δεν απαντούσε. Στην αρχή δεν βγήκε κάποιο αποτέλεσμα. Μετά αφαίρεσα τον διεθνή κωδικό του Ισραήλ και βγήκε ο ντόπιος αριθμός. Με έστειλε αυτός ο αριθμός στην ιστοσελίδα του ανθρώπου που από ό,τι φαίνεται παρέχει κάποιες υπηρεσίες. Από κάτω βρήκα το email του έστειλα email που βρισκόμαστε και τι συμβαίνει. Του έγραψα και τον αριθμό μου στο WhatsApp από κάτω και μου έστειλε μήνυμα στο WhatsApp. Είμαι στο αεροδρόμιο, έρχομαι να σας βρω, να σας δώσω την βαλίτσα. Τέλεια! Ο άνθρωπος δεν μπορούσε να μπει, παιδιά, εδώ μέσα, έχει βγει και δεν μπορούσε να ξαναμπεί. Οπότε ευτυχώς που μείναμε εμείς μέσα για να μπορέσουμε να πάρουμε τη βαλίτσα. Μας τη δώσαν τελικά οι άνθρωποι, του την πάμε εμείς έξω. Βρήκαμε τον άνθρωπο ο οποίος μας έφερε τη βαλίτσα μας και του δώσαμε τη δική του, ονομάζεται Gal. Hi Gal! Hi Gal! So this is our suitcase and this is your suitcase, right? Yeah, Thank you so much. I took the baggage. Thank you so much for My bringing blame. it. My blame. It's fine, it's fine. No Well, thank you. problem. Adventure, adventure. What's your next flight? Where are you flying to? To Israel. Israel. Home. Yeah, so you're lucky you have your own suitcase and not mine. Because Yay! I'm sure my clothes don't fit you very well. Yeah, you are about the same, but yeah. You can know it's big. Yeah, well, Okay. thank you so much. Have a safe trip to Israel, and thanks for bringing our suitcase.